Για τις πιο χουλιάρικες μέρες, Soft King Salted Caramel, γλυκιά κρέμα κολοκύθας με σουταρισμένο μήλο, να τα πιείς στο ποτήρι. Ζεσταίνουμε ένα μικρό κατσαρολάκι, στο οποίο μέσα θα προσθέσουμε το γάλα και την κρέμα κολοκύθας. Κολοκύθα ψημένη στο φούρνο, περασμένη στο μούλτι, έτοιμη μέσα στο γάλα. Ανακατεύουμε καλά την κρέμα κολοκύθας μαζί με το γάλα. Σε ένα μπολ ανακατεύουμε την καστανή ζάχαρη και τους κρόκους από 2, 4, 6 αυγά. Προσθέτουμε τα μπαχαρικά μας, φρέσκο μοσχοκάριδο, τη βανίλια και ανακατεύοντας προσθέτουμε μέσα και το corn flour. Μέσα στο μπολ μας θα προσθέσουμε σιγά σιγά το γάλα μαζί με την κρέμα κολοκύθας. Ανακατεύουμε καλά στα τυχώματα, να φύγει παντού η ζάχαρη, το αυγό, τα μπαχαρικά, το corn flour και το βάζουμε μέσα στην κατσαρόλα μας. Με μια μαρίζα σιγανή φωτιά μέχρι η κρέμα μας να πήξει. Η κρέμα έχει αρχίσει και πίζει, γι' αυτό στο τέλος χρησιμοποιούμε σύρμα. Και όπως είναι, τη βάζουμε μέσα σε ένα μπολ. Και τελευταία στιγμή προσθέτουμε το βούτυρο. Ανακατεύουμε καλά, θα την αφήσουμε λίγο να κρυώσει, στρώνουμε με τη μαρίζα, ένα κομμάτι μεμβράνη να έρθει σε επαφή με την κρέμα για να μην κάνει καθόλου κρούστα. Και την τοποθετούμε στο ψυγείο. 2 πλυμμένα μήλα θα τα κόψω σε μικρά κομμάτια με τη φλούδα. Ζεσταίνουμε καλά ένα αντικολλητικό τηγάνι, προσθέτουμε μέσα το βούτυρο και αφήνουμε να ζεσταθεί. Προσθέτουμε μέσα τα μήλα μας και από πάνω ζάχαρη καστανή. Σβήνουμε με κονιάκ. Και στη συνέχεια προσθέτουμε το χυμό πορτοκάλι. Σβήνουμε τη φωτιά, τα μήλα μας είναι έτοιμα. Αδειάζω σε ένα πιάτο και τα αφήνω να κρυώσουν. Η κρέμα μου έχει κρυώσει, την έχω φρατέψει με φτερό στο μίξερ και τη βάζω σε σακούλα ζαχαροπλαστικής. Soft Kings Salted Caramel. Θέλω να το ανοίξετε και να το κόψετε σε μικρά κομματάκια. Ήρθε η ώρα για το σερβίρισμα. Βάζουμε λίγα μήλα με ένα κουτάλι μέσα στο ποτήρι, Soft Kings Salted Caramel, κομμένα σε μικρά κομμάτια, κρέμα από πάνω, τέλειο, και ξανά μήλα, Soft Kings Salted Caramel, κρέμα και τελειώνω με μήλα και ξανά νόστιμο Soft Kings Salted Caramel. Τέλος, λίγη κανέλα και άχνη ζάχαρη. Το απόλυτο γλυκό, εύκολο, γρήγορο και νομίζω ότι θα αρέσει σε όλη την οικογένεια, σε όλους τους φίλους, μικρούς και μεγάλους.